Τώρα βγει καφέ, μωρέ. 1-0 το σκορ. Είχαμε μια διακοπή στο βίντεο, κυρίες και κύριοι. Με 5 εκπληκτικές αποκρούσεις στο ενεργητικό του μέχρι τώρα. Περιμένει όμως να... Τεχνικές δυσκολίες. Θα πας, το Θεοδόση. Δεξιά Σαμαρά. Προσποίηση 2-0. Θεοδόσης. Ο Σαμαράς πάλι πήγε να καταστρέψει ένα σίγουρο γκολ. Το οποίο όμως... Φανερά επηρεασμένος από τη διακοπή. Σαμαράς δεν απαντάει στις προκλήσεις από την κερκίδα όμως. Ρε μαλάκα Σαμαρά. Δεν ακούει. Είναι συγκεντρωμένος στο παιχνίδι. Πιο αργή πάσα πεθαίνει. Σαββαγιαννάκης. Ίσως ο χειρότερος παίκτης του γηπέδου μέχρι τώρα. Δεν έχει βοηθήσει σε κανένα τομέα την ομάδα του. Και συνεχίζει να επιβεβαιώνει τον τίτλο που του προσδώσαμε. Θεοδός απέναντι Σκοπελίτη. Τεχνίτης ο Θεοδός. Έχει να μαρκάρει από τότε που υπογράμμιζε στο δημοτικό. Παπάς. Τίποτε. Σκοπελίτης. Παπάς. Ελέγχει το χώρο της άμυνας. Πιέζει από το Σπυρόπουλο, δύο άσχημων δικτύλοι. Αλλά αντίπαλοι για 90 λεπτά. Σταμάτησε ρε γιατί είσαι με ένα φάουλ. Δώσε τους φιλιά μας ρε. Λέει φάουλ, άμα είναι φάουλ να τους το παίρνω. Τσάφος. Σταθογιαννάκης ο χειρότερος παίκτης του γηπέδου βαθμολογείται με 2,7 μέχρι τώρα. Από το Tendex. Από το Tendex. Σαμαράς. Σου βάλεις το 50.